Για εδώ, της μάδας, να το. Αυτό είναι από κουνιστή. Για εδώ. Ναι, να το. Ναι, αλλά δεν τους φάει με ένα δίχτυ, ρε παιδί. Να το, το έχει ψησίρει όλοι, να το. Αυτό είναι δίχτυ. Και ο Μοραγούς το λες παίρνει να κόβει. Ναι, ναι, να το. Δίχτυ, αφού είναι όλο το σώμα του ζυγιασμένο. Πούλο. Δηλαδή λες προσπαθούσε να φύγει από δίχτυ. Και την έχει φάει και εδώ πάνω, να το. Από το δίχτυ. Ναι. Άμα έφυγε από το δίχτυ, γιατί να σου πεις εσύ. Είχε σπινώσει καλά και ξέφυγε και έφυγε και μετά έσπασε. Κατάλαβες. Πάλι μικρό αυτό, είναι ηλικία. Δίχτυ είναι, το βλέπεις. Θα έχει δυνάμεις 60 μίλια, 70, πόσο φτιάχνεις. Έχει δυνάμεις, περνάνε και εμάς πλέον. Μας τρεμάνε, όχι τα δίχτυα. Και θυμούρεις. Ναι, δεν μου λες ωραία, πες ότι βρήκες σε δίκτυα. Μετά γιατί να ψάχνεις αφού έφυγε. Γιατί έχει φάει τράκο, ρε φίλε, έφαγε τράκο. Αυτό ξέρεις με τι ταχύτητα κουπανάει από αυτή τη δίκτυα. Με 60 μίλια. Αφού λέγανε ότι το φέρνανε άλλα, το χτυπούσαν από βαθιά. Α, μην ακούς λόγια. Αυτό ήταν η συνύχτη, το ανεβάσανε πάνω, σκίσανε τα δίχτυ και το πετάξανε μέσα. Και ήταν ήδη ψόφιολο. Ναι, όχι, ήταν σπαρταρούσι και το πετάξανε μέσα και μετά ψόφισε. Δεν έχω ακούσει ποτέ να πιάσεις. Όχι, δεν πιάνανε το δίκτυο. Αυτές τις σκισμένες. Είναι ανάλογα τα δίχτυα, ρε Χαρή, έχει πιο χοντρά. Και εδώ άμα τον βγάζει ψαράς από μελίτη. Άμα ερχόταν ένα κτηνίατρος που λέει. Σίγουρα θα το σκότω. Τι λες, Άμα το πιάνει ψαράς αυτό εδώ, η αεραστεχνή του δυνατή είναι ότι σκότω. πόσα κιλάνε, για κάτσε να δούμε. Είναι, πάνω από 20. Είναι, Η σήμερα, εδώ. Πάνω από 25, 30, ναι. 30 κιλά προφάνει. Για σηκώστε, γιατί τόσο είναι. Δεν παρέχει. Λοιπόν, 30 κιλά είναι. άμα ήταν τούνα τώρα ή ψυχία, θα έκανε φαγητό καλό. Κρίμα όμως να σκοτώσουν. Κρίμα, αυτό δεν είναι προφανές. Αυτό είναι μικρό, λες σε ηλικία. Λέγανε ότι είναι μικρό σε ηλικία. Ναι, είναι μωρό. Είναι μωρό. Είναι μωρό, ναι. Αν είναι γιατί τα ρινοδέλφια είδαμε στο ίντερνετ 2,5 με 5 μέτρα κάνουν. Αλλά όχι τα ρινοδέλφια, τα ρινοδέλφια είναι πιο μικρά. Γενικά. Είναι 2-3 Αλλά τώρα χρονών. δεν έχω ίντερνετ για να πάω να Είναι δω. 2-3 χρονών πρέπει να είναι. Είναι τόσο. Είναι μωρό. 2-3 χρονών δεν είναι μόνο. Ποιος έχει ίντερνετ? Πού δεν έχω. Δεν ξέρω κανένα. Έχετε εσείς εδώ. Από δίχτυα δηλαδή λες είναι. Ναι. Αυτό είναι πληγεσμένο όλο το σώμα του. Άμα αν έρθουν κτηνίατρες και το ίδιο αυτό θα πει. Θα πει ότι είναι από δίχτυ. Γιατί λέει, έλεγε το ψαράς ότι το χτυπούσαν, λέει τα άλλα.